Χαίρετε τα αγαπημένα μου τα βράκια. Τι κάνετε, πώς είστε αγαπημένοι μου? Καλό μήνα να έχουμε. Πώς μου είστε, πώς περνάτε, τι γίνεται στη ζωή σας? Λοιπόν, στο σημερινό βιντεάκι θα δούμε το ζωδιάκι σας, θα δούμε τι γίνεται αυτό το μήνα στα χαρτιά. Θα δούμε πού βαδίζουμε, πού πάμε, τι νέο μας έχει αυτός ο μήνας. Έτσι, θα δούμε συμβουλές, θα δούμε τα πάντα. Εμένα πάντως, θα το πω σε όλα τα ζωδιάκια αυτό, γιατί δεν ξέρω τι θα παρακολουθήσει ο καθένας. Εμένα πάντως αυτός ο μήνας ήταν ο προηγούμενος που μας πέρασε, ο χειρότερος. Δεν υπάρχει, παντού πρόβλημα, παντού εμπόδια, παντού. Και πολύ ρίσκο θα έλεγα αυτό το μήνα είχα, έτσι. Λέμε λίγο τα πράγματα έτσι όπως έχουν. Λοιπόν, δεν ξέρω για εσάς πώς πήγε. Για μένα πάντως πήγε χάλια. Λοιπόν, πάμε να δούμε αρχικά τη συμβουλή και ό,τι άλλο πέσει κάτω. Υγεία, έρωτες, λουλούδια και φτερά. Πάρτε τη δύναμή σας πίσω. Έχετε πάρα πολύ δύναμη μέσα σας να μανιφεστάρετε λιγάκι αυτό το πράγμα, γιατί είναι σαν να τα παρατάτε λιγάκι με τον εαυτό σας. Θέλω να κινηθείτε λιγάκι στη ζωή, θέλω να βγείτε έξω, να περνάτε λίγο καλά και να αφήσετε τα πάθη αυτά που σας κρατάνε πίσω, να μην σας κρατάνε τόσο πίσω, γιατί λίγο το κάνετε κι εσείς με το χεράκι σας, αγαπημένα μου τα βράκια, έτσι. Για πάμε να δούμε τι γίνεται στα χαρτιά. Interesting. Λοιπόν, αγαπημένοι μου, από πού να αρχίσω και πού να τελειώσω ένα πράγμα, έτσι. Δυνατός μήνας, Δεκέμβρης για εσάς, αρκετά δυνατός. Αρχικά έρχομαι με έκπληξη. Τι γίνεται εδώ πέρα, γνωρίζετε το άλλο σας μισό, επιτέλους. Αρχικά να σας πω το εξής. Ο κόσμος μιλάει πάρα πολύ θετικά για τις δουλειές σας. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το πράγμα που βλέπω στα χαρτιά σας. Μιλάει πάρα πολύ θετικά για εσάς, μιλάει πάρα πολύ για τις ικανότητές σας και αυτό μου αρέσει. Το κομμάτι της δουλειάς πάει καλά. Πάει τόσο που έχετε να δώσετε και σε άλλους ανθρώπους. Και μάλλον θα υπάρξει και μια καινούργια συνεργασία ή κάτι καινούριο. Καινούριοι πελάτες, καινούριο project στη δουλειά, ανάλογα τον καθένα με τη δουλειά που κάνει. Βγάζετε λεφτά αυτό το μήνα, βγάζετε τόσα που θα έχετε να δώσετε, όπως ξαναείπα. Παλεύετε και πάρα πολύ, αλλά βλέπω ότι είστε ακούραστοι και αυτό μου αρέσει ιδιαίτερα. Εκεί που θέλω να καταλήξω, αγαπημένοι μου, γιατί η δουλειά σας πιάνει και λίγο μια αλαζονία, σας πιάνει λιγάκι και ένα κομμάτι το ότι θα πλουτίσω, θα κάνω, θα ράνω, ηρεμήστε λιγάκι, γιατί θα γίνει και αυτό, αλλά σιγά σιγά. Αυτό που μου κάνει τρομερή εντύπωση στα δικά σας τα χαρτιά, πολύ αγαπημένοι μου, είναι ο έρωτας. Έρχεται ένας έρωτας καινούριος και έρχεται με πολύ φλερτ, με εκπλήρωση επιθυμίας, σε κατάσταση επιθυμία πια να κάνουμε οικογένεια. Για εσάς τους ελεύθερους, μπλα, να το πάμε πάλι εκεί πέρα. Μπαίνετε σε σχέση. Μπαίνετε σε σχέση που μπορεί να φέρει και παιδί. Για εσάς που δεν είστε ελεύθεροι και έχετε κάποια σχέση, μπορεί να βελτιώνονται κάποια πράγματα στο κομμάτι της οικογένειας, στο κομμάτι του πάθους σας, του έρωτά σας, εκεί που είστε με το άλλο σας μισό. Να κάνετε κάποια καινούρια πραγματάκια. Αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα μόνο στο κρεβάτι, έτσι. Μπορεί να σημαίνει να πάμε ένα ταξίδι στην Χονολουλού, γιατί όχι. Έτσι. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα χαρτιά στο ερωτικό κομμάτι, γιατί καιρό έχω να το πω αυτό. Επιτέλους ανοίγουν οι δρόμοι στους Σταύρους, γιατί ξέρω ότι περάσατε και ξέρω πόσο δύσκολο ήταν αυτό για τους Σταύρους, που τόσο πολύ θέλετε να ανήκετε κάπου, να είστε σε μια σχέση. Επιτέλους ξεκινάει το φλερτ, ξεκινάει η όρεξη για σχέση, ξεκινάνε όλα αυτά τα ωραία και εκπλήρωση επιθυμίας. And I like it. Και αρκετοί από εσάς θα είστε και ανάμεσα σε 2 πόρτες ανοιχτές, που σημαίνει δεν είναι μόνο ένας έρωτας, αλλά 2.
Τι γίνεται καλέ, το κομμάτι της υγείας δεν μου βγαίνει άμα αρκετή τίποτα. Βλέπω ότι θα μπείτε σε μια ενέργεια δύσκολου χαρακτήρα, λίγο βλέπετε παντού θέατρο, λίγο θα είστε και αρκετά χειριστικοί, αλλά αυτό δεν με χαλά γιατί έχετε τριγύρω σας ανθρώπους οι οποίοι προσπαθούν να υποφεληθούν από εσάς, να τραβήξουν από εσάς, να σας κλέψουν, να σας χειραγωγήσουν, να πάρουν και να αρπάξουν όσο το δυνατόν περισσότερα πράγματα γίνεται. Ενώ εσείς ξεκινάει έτσι ο μήνας λίγο περίεργα για εσάς με λίγες αυταπάτες και περνάτε μια κόλαση και τι θα γίνει και δει και πώς και δεν αλλάζει τίποτα και τι είναι αυτά που με είπε και η Λόρε, λέει στα χαρτιά γιατί δεν βλέπω τίποτα να γίνει, ξαφνικά μπουμ, έρχεται και σας χτυπάει. Βλέπω και σε εσάς επαφές με νοσοκομείο. Δεν ξέρω, μπορεί να δείτε κάποιον άνθρωπο εκεί, μπορεί 1002. Οκ, δεν βλέπω όμως κάτι που να σας απασχολεί εσάς. Πάρα πολλές αναδρομές στο παρελθόν, οι οποίες κατά τα μέσα του μήνα θα αρχίσετε σιγά σιγά να τα προσπεράσετε. Σε αυτό το σημείο να σας πω να προσέχετε τους ανθρώπους τριγύρω σας ξανά, ιδιαίτερα ανθρώπους που είναι σε ζώδιο του ζυγού ή τέλος πάντων σε ζώδιο του αέρα, γιατί θα προσπαθήσουν ναι μεν από τη μία να σας βοηθήσουν, αλλά από την άλλη δεν βλέπω και τόσο πολύ να θέλουν πραγματικά να σας βοηθήσουν. Θα κληθούν αρκετοί άνθρωποι, θα κρυθούν αρκετοί άνθρωποι ενώπιόν σας, ναι, και μου αρέσει αυτό γιατί επιτέλους θα έρθει η ώρα να ζητήσουν και ένα συγγνώμη, θα πω εγώ, για ό,τι σας έχουν κάνει μέχρι τώρα, και αυτό είναι καλό, επειδή θα πάρετε το revenge σας, το αίμα σας πίσω, και πολλή δουλειά, πάρα πολλή δουλειά. Προσοχή λίγο να μην μπείτε τόσο πολύ έντονα στο αλαζονικό σας το στοιχείο, γιατί μπορεί να θυμώσουν αρκετοί άνθρωποι τριγύρω σας. Και σας βλέπω και αρκετά ακραίους, αλλά το κομμάτι της δουλειάς και το κομμάτι του έρωτα, καλέ τι γίνεται, πάνε πάρα πολύ καλά αγαπημένοι μου. Βάση περιπτώσει, αυτά για αυτό το μήνα για εσάς, για το μήνα Δεκέμβρη. Αχ, βρήκα εδώ ένα πατουσάκι, αχ. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο να σας πω, αν γνωρίζετε που έχετε τον οροσκόπιό σας ή που έχετε τη σελήνη σας, καλό είναι να τρέξετε και εκεί να δείτε τι έχω πει και να κάνετε έτσι μια σούμα ωραία και να τραβήξτε έτσι ιδέες για να είστε πιο προετοιμασμένοι, θα έλεγα, για το μήνα Δεκέμβρη. Αυτά αγαπημένοι μου από εμένα, σας φιλάω, σας αγκαλιάζω και σας εύχομαι καλό μήνα.